Και τώρα κάνω το βίντεο που φτάσαμε 300 εγγραφές. Τέλεια. Φτάσαμε 300 εγγραφές. Κάποιοι δεν μπορούσατε να έρθετε. Φτάσαμε. Ναι, φτάσαμε 300 εγγραφές. Όταν φτάσουμε και τα 300 θα κάνω ξανά ένα πάρτι. Νούμερο. Ποιος είναι αυτός που έχω, γιατί μπερδεύομαι. Ο 15. Τέλεια. Είναι το καλύτερο πάρτι. Αλλά δεν είναι πιο λίγοι. Πιο λίγα άτομα. Αλλά μετά θα έρθουν και πολλά άτομα. Πιο μετά. Παρακαλώ. Εγώ κάτσε να το πω σε λίγο. Ξεκίνησα το βίντεο. Να. Ναι. Και σε εγγραφές. Γι' αυτό κάνω πάρτι. Ωραία, ποια είναι αυτή η Ανδρομάχη? Α, θυμήθηκα. Η Ανδρομάχη. Wow, ήρθαν πάρα πολλά άτομα. Γιατί όλες φοράτε ροζ φορέματα? Σχεδόν όλες φοράνε ροζ φορέματα. Σχεδόν όλα. Ναι. Και μόνο 2 μπλε φόρεμα φόρεσα. 3 μπλε. Δεν το έχω πει στην intro. Ναι. Ναι. Ποιος είναι αυτός? Ωραία. Βγάλω μια φωτογραφία. Να, έτσι. Τι άλλο κορίτσι ήρθε? Τι άλλο έχει έρθει? Βγαίνει και ξαναμπαίνει. Αυτή. Εντάξει. Βγαίνει και ξαναμπαίνει η Ντίνα. Ποια είναι αυτή? Η Βικτόρια. Μία άλλη Βικτόρια. Δεν είναι η άλλη. Ποιος είναι αυτός? Ναι. Τι έγινε? Ωραία. Τι θέλει να μου πει? Ούτε εκείνη δεν το ξέρει ότι είμαι YouTuber. Δεν το έχω πει σε όλους. Δεν το έχω πει. Με YouTube. Δεν το έχω πει
σε όλους ότι είμαι YouTuber. Θα κάνω βίντεο. Κάτσε. Έχουν μαζευτεί πολλά άτομα. Θα με κάνεις και... Είσαι μέσα τώρα. Όλοι είστε. Ωραία. And friends. Girls, γιατί το πέντε? Girls only. No boys. Τόσα κορίτσια έχουν μαζευτεί τέλεια. Ευχαριστώ. Ποιος είναι αυτός που έφερε το φορτηγό? Κάποιος το οδηγάει. Να βάλω όλη μουσική. Θα βάλω όλη μουσική. Βάλω το έπιση. Όχι. Τον Οτάλαο. Πώς σε λένε? Το έχω πει. Ωραία. Άρα, and friends. Λέγεται. Το έχω ξαναπεί, το λέει και έξω. Ποιος τα βάζει? Ποιος έβαλε αυτές? Άλλος πάντων και πριν βάζαν, και πριν κάποιος είχε βάλει τέτοια. Και μάλλον είναι κάποιος μέσα από το σπίτι που τα βάζει αυτά. Επειδή εγώ δεν τα βάζω. Ωραία. Ποιος τα... ποιος βάζει τα σπιτάκια? Έχω βίντεο και μπορείτε να το δείτε ότι δεν τα βάζω εγώ τα σπιτάκια. Ποιος τα έχει βάλει τα σπιτάκια? Δεν ξαναβγάζω το χώρο. Κι άλλο άτομο. Εγώ δεν τα βάζω. Ποιος τα βάζει? Θα τον κάνω μπάμε ποιος το βάζει. Κατάλαβα. Είναι ο Μπέικον. Είναι... Κατάλαβα. Ένα γόρι τα έβαζε. Το έκανα. Ποιος είναι ο Μιχαήλ? Ποιος είναι ο Μιχαήλ? Δεν ξέρω κανένα Μιχαήλ. Δεν μπορώ. Όπα. Χαλάει το πάρτι. Δεν γίνεται άλλο. Λοιπόν, δεν σας βλέπω έτσι. Δεν βλέπω τον κόσμο έτσι, αν τα έχει βάλει. Εγώ κατάλαβα ότι ήταν αυτός, γιατί τον είδα με τα καστανά μαλλιά και έτρεχε γρήγορα.
Τα με... Δεν βλέπω τίποτα. Δεν βλέπω τίποτα. Τι έγινε? Εντάξει. Τα πράγματα. Θα ξαναβάλω τα πράγματα. Θα ξαναβάλω τα πράγματα. Ωραία, θα βάλω ξανά τα πράγματα γιατί δεν ξέρω ποιος ήταν αυτός που τα βάζε, αλλά νομίζω αυτό το αγόρι τα βάζε. Θα διακοσμήσετε μέσα στο σπίτι μου. Όπα. Εγώ θα βάλω αυτά. Ωραία. Και εδώ θα βάλω... Μην μπαίνετε στη μέση για να βάλω αυτά. Όπα. Πού βρήκες το πρόσωπο? Εγώ. Είναι κωδικός το πρόσωπο. Δεν θυμάμαι τον κωδικό όμως. Δεν θυμάμαι τον κωδικό όμως. Μου μετασβήνω τους κωδικούς όταν τους έχω γράψει. Θα βάλω εδώ. Όχι ξανά. Δεν έβαλε κάποιο σπιτάκι. Κάτσε. Το στέμα. Το στέμα είναι princess. Έτσι θα κάνω το πάρτι. Τώρα έχει γίνει βράδυ. Τι θέλει να πει αυτό το κορίτσι? Θα Βάρα and friends. Βάρα and friends. Αλλά την πρώτη στιγμή που με έπες bye. Είναι πολλά άτομα σε αυτό το σερβερ. Okay. Μ' αρέσει αυτό το πάρτι. Και σε σένα σου αρέσει. Ναι. Μουζδάν από τη λιμουζίνα ακούγεται. Από τη λιμουζίνα ακούγεται το άλλο τραγούδι. Με κάτω λιμουζίνα.
δίδυμε. Γιατί δίδυμες. Γιατί δίδυμε. Πάω να αλλάξω γιατί άλλη. Πάω να αλλάξω γιατί είμαι... Δεν πειράζει. Πάω να αλλάξω γιατί δεν πειράζει. Ωραία, θα βάλω αυτό το μαλλί. Θα είμαι διαφορετική γιατί δεν θέλω να είμαι. Θα είμαι πολύ διαφορετική. Θα βάλω έτσι αυτό το φόρεμα. Να παίξω μουσικές. Αργότερα. Παίξαμε. Μουσικές. Καρέκλες. Δεν έχω εκεί. Αλλά πώς θα... Κάτσε, πόσα άτομα είστε? Ήρθε και αυτό το κορίτσι τώρα. Κάτσε, δεν μπορώ να σε μετρήσω. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, ωραία. Καρέκλες. Πω, γιατί βλοβάζουν σπιτάκια με τι? Ξέρω. Ευτυχώς τα άκουγα. Βάλω 8 καρέκλες. Εδώ πέρα το έχω κάνει και στο άλλο πάρτι. Γιατί το κάνω? Δεν ξέρω αν μπορώ να βάλω 8 καρέκλες. 3. Δεν έχω κάνει. Για να βάλω τις καρέκλες πρέπει να φύγει λίγο για να μπορέσω να τις βάλω. Για να τις βάλω γιατί δεν βλέπω κάτι μπροστά μου. Και θα είναι δύσκολο. 6. Γιατί με το... Δεν γίνεται άλλο. Αλλά δεν γίνεται άλλο γιατί βάζουν ακόμα... Ξέρω ποιος το κάνει, έλα. Είναι ενοχλητικό συνέχεια, γιατί το κάνει? Γιατί το κάνουν στο πάρτι? Ξέρω ποιο, αυτή. Ωραία, αυτή το κάνει αυτή. Μόνο κατάλαβα. Αυτή. Δεν ξέρω πάλι. Ωραία, εγώ λέω. Ξέρω. Ποιος το έκανε, δεν έχω καταλάβει. Δεν γίνεται. Vara and friends. Αλλά θα παίξουμε τώρα μουσικές καρέκλες. 7. Κάτσε, πώς να σταματήσω το μου. Ναι. Μουσικές καρέκλες. Παίξουμε. Πήγανε οι άλλες. Πήγανε οι άλλες.
είναι αυτή, ποιες είναι αυτές. Μάλλον έφυγαν. Γιατί γίνεται άλλο δηλαδή. Εγώ έχω αλλάξει το skin μου γιατί δεν θέλω να με κάνουν ιδέες, γιατί ευτυχώς στη φάτσα την έχω σε κωδικό για να μην την αντιγράψω. Βίντεο. Τέλος πάντων, πόσα άτομα είστε? 1, 2, 3, 4. 4 άτομα, τόσα λίγα. 2, 3, 4. Πολύ λίγα άτομα είστε. 1, 2, 3. Ωραία. Θα ελέγχω τι μου ζητεί. Όταν πρέπει να καθίσετε. Κάτσε. Okay. Ωραία, θα βάλω μια μουσική, αλλά λίγες είμαστε. Ωραία. Μην καθίσετε στις καρέκλες. Το έχω πει πολλές φορές. Θα κάνω. Ωραία. Κάτσε, πρέπει να βγάλω μια καρέκλα. Όχι, αν... Κέρδισε. Τώρα η Βικούλα. Βικούλα θα παίζει μουσική. Δεν έχω να παίξω μουσικές καρέκλες. Δεν έχω παίξει ποτέ. Μόνο μια φορά έχω παίξει. Κλαίει τώρα αυτή. Κατάλαβα. Γιατί κλαίει, δεν θέλω να το πω. Ωραία, τώρα τρέχω γύρω. Ήρθαν κι άλλα άτομα. Τέλεια. Ωραία, τώρα θα βγάλω μια καρέκλα. Θέλω εγώ να κερδίσω. Μια φορά δεν ξέρω αν έχω κερδίσει ποτέ, δεν θυμάμαι. Και κέρδισα, ναι! Κέρδισα! Τέλεια! Ποια είναι αυτή που το λένε Βαρβάρα? Κάτσε, θα συμμετέχουν κι άλλοι. Αν συμμετέχουν κι άλλοι. Κάτσε. 1, 2, 3.
Δεν μπορούμε να παίξουμε, γιατί ποια είναι αυτή. Να βάλεις μουσική. Ναι. Μου ξέρετε. Ποιος έβαλε την καρέκλα. Κάποιος άνοιξε αυτή την πόρτα, να την κλείσω. Κάτσε γιατί... Γιατί είστε... Να. Ποια είναι αυτή. Αυτή τη λένε Βαρβάρα. Επειδή εμένα δεν μ' άρεσε που με διέγραψε. Ποια είναι αυτή. Τι λένε. Σιγά να μην τις λένε και τις δύο τους Βαρβάρα. Δεν θα τις λέγανε ποτέ. Τέλος. Βαριέμαι γιατί τώρα τι θέλει αυτός. Bye. Κολλά. Κάτσε. Τι γίνεται τώρα. Εγώ παιδιά τώρα θα κλείσω το βίντεο γιατί δεν έρχεται κανείς τώρα να παίξει και βαριέμαι τώρα. Νομίζω βαριέμαι. Επειδή τώρα έχουν φύγει πολλά άτομα. Κλείσω. Καλύτερα όχι. Πάμε βίντεο παραλία. Τι λέει. Δεν καταλαβαίνω τι λέει, τέλος πάντων. Όχι στην παραλία. Που δεν αντέχω.
Γιατί κάθεσαι τώρα κι αυτή. Άλλα μουσική. Με ενοχλεί εδώ. Με ενοχλεί αυτή η θέση, πω. Παίξε αυτό το κορίτσι, να με προσδομεύεις. Αυτή έχασε. Όπα, γιατί δεν... Πω, δεν αντέχω. Γιατί μου μπαίνουν συνέχεια καρέκλες. Αυτή έβαλα, ωραία. Okay. Από τη λιμουζίνα. Ωραία. Μόνο εγώ κερδίζω. Ωραία. Τώρα θα κλείσω το βίντεο. Ωραία.